Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα βγάλουμε. Ποιο είναι το... Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι το θέμα που θα βγάλουμε σήμερα. Λοιπόν, η μεγάλη αίρια, πολλά όνειρα βλέπεις αυτό το χρονικό διάστημα, έντονη και αυξημένη διαίσθησή σου. Όνειρα, όπως σου είπα, κάπως νιώθεις περίεργα, μια ταραχή, κάτι περιμένεις να γίνει, το περιμένεις ίσως και καιρό. Επίσης, αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα εδώ, μπορεί να είναι κάποιος παντρεμένος που σε ενδιαφέρει ή εσύ να είσαι παντρεμένη. Γενικά υπάρχουν γάμοι, μπερδεμένες καταστάσεις και εσύ εδώ πέρα δείχνει ότι αυτό το χρονικό διάστημα, όπως σου είπα λίγο πριν, ότι κάτι περιμένεις να γίνει. Βρίσκεσαι σε διλήμματα σε ό,τι αφορά το παρελθόν σου. Στο τώρα βγαίνει η Βασίλισσα Πεντάκτηνων που κάπως είσαι και λίγο πιο παραδοσιακός. Δηλαδή αν είσαι σε μια κατάσταση τριών ατόμων που υπάρχει ένας γάμος, εκεί σε βλέπω λίγο να έχεις να νιώθεις κάπως ενοχές, θέλεις να πεις τις αλήθειες σου, θέλεις να ξεκαθαρίσεις πράγματα. Για σένα που ρωτάς εδώ βγαίνει πολύ έντονα ότι έχεις εσύ δύο πρόσωπα στη ζωή σου που δεν μπορείς να διαχειριστείς μια τέτοια κατάσταση και αν το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει άλλο ένα πρόσωπο, εδώ δεν το δέχεσαι τώρα και θέλεις να ξεκαθαρίσουν όλα, δηλαδή δεν ανέχεσαι μια τέτοια κατάσταση. Να υπάρχει και να είσαι το τρίτο πρόσωπο εσύ ή να έχει μπει τρίτο πρόσωπο στη δική σου ζωή. Τώρα μπορεί να σε μπέρδεψα λίγο, αλλά εσύ τώρα που είσαι σε μια τέτοια κατάσταση από όλες αυτές που είπα, νομίζω ότι με κατάλαβες. 8 πεντάκτηνα. Με τα 8 πεντάκτηνα, η κούρασή σου στη δουλειά που έχεις κάνει για τον εαυτό σου είναι αρκετή. Δηλαδή, έχεις δουλέψει για μεγάλο χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα το τελευταίο χρόνο, πολύ με τον εαυτό σου προσπαθείς να το κάνεις, τουλάχιστον, αλλά εσείς που είστε λίγο πιο προχωρημένοι, τώρα ήρθε η ώρα να πάρετε τις αμοιβές σύμφωνα με αυτά που έχετε δουλέψει για τον εαυτό σας. Ένας αυτοκράτορας εδώ, ένας κρυός, έχουμε μία πανσέλινο σε ενέργεια ακόμη κρύου ζυγού, δηλαδή τώρα τι κάνουμε, προσέχουμε να μην είμαστε παρορμητικοί, επειδή νιώθουμε δικημένοι, προσέχουμε να μην πάρουμε απόφαση σύμφωνα με μια παρορμητική κίνηση δική μας, έτσι. Θα περιμένουμε, είπαμε, μετά τις 25 να δούμε τι θα γίνει, πώς θα γίνει, από εκεί και πέρα και περισσότερο θα σου πω ότι μετά και τις 22 Νοέμβρη. Τώρα έτσι πως πήγε και όλο του μέχρι να τελειώσει το 24, καλό είναι να μην πάρεις πολύ σοβαρές αποφάσεις για σένα. Θα είναι λίγο λάθος. Μία ξεσηκώνεσαι, μία σε πιάνει κατάθλιψη, μία στεναχώρια. Τέλος πάντων, περιμένουμε λοιπόν εμείς έναν αυτοκράτορα εδώ, έναν αυτοκράτορα όμως που είναι και ακόλουθος νερού. Άρα μεγάλα σκαμπανεβάσματα στο συναίσθημα αυτού του ατόμου, μία δείχνει ότι έχει συναισθήματα τα οποία όμως δεν μπορεί να διαχειριστεί. Περνάτε μια κατάσταση από την οποία λέει δεν την έχει ξαναζήσει σαν τη δική σας υπόθεση αυτός ο άνθρωπος, άρα δεν ξέρει πώς να τη διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Επίσης λέει και κάτι άλλο, ότι στο παρελθόν έχει δείξει πάρα πολύ μεγάλο εγωισμό, ναρκισσισμό, άρα και εσύ λίγο ίσως μπερδεύεσαι σε αυτό, δηλαδή να σου έδειξε στοιχεία αγάπης, απ' την άλλη όμως να έχει και έναν εγωισμό, από τον οποίο δεν μπορούσες όχι δεν μπορούσες να καταλάβεις,
σαν να σε κρατούσε κάτι σε άμυνα. Γιατί οι άνθρωποι που έχουν εγωισμό δυστυχώς γίνονται τσιγκούνιδες και σε όλο το πακέτο το υπόλοιπο, και στα ερωτικά και στα οικονομικά. Δείχνει ένα άτομο βασικά που ήθελε να κάνει και να περνάει το δικό του ή το δικό της. 8 κύπελα από την άλλη, 2 οχτάρια μέχρι τώρα. Όπως έλεγα και λίγο πριν, πολλά τα σκαμπανεβάσματα, ψυχολογικά ζητήματα εδώ. Ο άνθρωπός σου έχει κάνει, λέει εδώ, αρκετές κινήσεις για να φύγει από το άλλο άτομο, στην περίπτωση που είστε 3. Έχει κάνει αυτές τις κινήσεις, αλλά το άλλο άτομο έβαζε πάρα πολλά εμπόδια. Μας λέει επίσης ότι εκεί που βρίσκεται δεν περνάει καθόλου, μα καθόλου καλά, και τελικά αποφασίζει, από ό,τι βλέπουμε, παίρνει την απόφαση τέλος πάντων να φύγει και να έρθει να ξεπεράσετε τα δικά σας εμπόδια, γιατί εσείς ακόμα είστε στη φάση που υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας. Με τη Βασίλισσα Ξυφών, ιδιαίτερα τα κορίτσια μου τώρα εδώ πέρα, βλέπω ότι τα βλέπετε αλλιώς εσείς τώρα, με άλλη λογική, είστε της λογικής, δηλαδή πλέον μπορεί να ξέρετε και τι συμβαίνει στη ζωή αυτού του ανθρώπου και να καταλαβαίνετε ότι έπρεπε να δείξετε λίγο παραπάνω υπομονή, να ξεπερδέψει αυτό το άτομο. Έπρεπε να πάρθει ένα διαζύγιο εδώ, είτε και από εσάς, ιδιαίτερα στα κορίτσια. Γενικά, λίγο σας είχε τρελάνει αυτό το πρόσωπο, την νοημοσύνη σας στο παρελθόν, και τώρα, επειδή δείχνει ότι θέλει να κάνει αυτή την επανεκκίνηση να πω, επανασύνδεση να πω, θα περιμένετε, όπως μας βγαίνει τελευταία πάρα πολύ, να δείτε τις εξελίξεις, μήπως τυχόν και το ξαναμετανιώσει και ξαναφύγει. Μάλλον έχει κάνει κάποιο πισωγύρισμα και άλλη φορά, και αυτό λίγο προσπαθείτε να δείτε με διαφορετικό τρόπο τα πράγματα κι εσείς και να μην δεχτείτε αμέσως αυτό το άτομο πίσω, αν δεν είναι ξεκάθαρο. Γιατί η αλήθεια είναι εδώ πέρα, ξεκάθαρο 100%, αυτό το άτομο δεν το λες με τα 8 κύπελα. Για να δούμε λοιπόν. Κι όμως το έχει βάλει στόχο αυτό το άτομο. Πέρασε και εκείνο πολλά σκαμπανεβάσματα στο συναισθηματικό του κόσμο, όμως έχει στόχους, όπως και ο Αυτοκράτορας έχει στόχους, έτσι και το άρμα, ενέργεια καρκίνου, επίσης πολύ έντονη, πιάνει τα παρορμητικά αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ και ο καρκίνος είναι μέσα σε αυτό, άρα θα πάρει αποφάσεις θέλει δεν θέλει. Μάλλον έντονα βγαίνει, όχι μάλλον, βγαίνει έντονα με το θέμα του γάμου εδώ. Κάποιος είναι παντρεμένος κτλ. Ή αν ήσασταν εσείς, έχετε και ζητήματα από το γάμο σας, που εκεί μπορεί να περάσατε κακοποιητικά και να βγάζετε κι εσείς μια ενέργεια πάνω σε αυτό το πρόσωπο, ότι να μην το πιστεύετε γιατί και ζήσατε και ακόμη μια κατάσταση περίπου ίδια εσείς με ένα κακοποιητικό άτομο. Τώρα, το άρμα λοιπόν έχει να κάνει, όπως σου είπα, αυτό το χρονικό διάστημα, η ενέργεια του καρκίνου, αυτό το άτομο θέλει να έρθει, βλέπεις ότι κάνει κάποια βήματα, ίσως στο παρελθόν να ήταν πιο δειλά, βλέπεις και τον, και τον ακόλουθο νερού και τα 9 κύπελα, τα 8 κύπελα, ότι πίσω μπρος, καθόλου ισορροπία, έκανε πολλά πισωγυρίσματα, τώρα όμως βλέπουμε τα άλογα να τρέχουν μπροστά, να κοιτιέστε εσείς οι δύο για το μέλλον, να κάνετε ένα κοινό μέλλον, και σαν αυτοκράτορας πια όμως να δει την πλευρά του ότι εσύ θα πρέπει να είσαι στην αυτοκρατορία αυτού του ανθρώπου και να χτίσετε μαζί κάτι καινούριο. Αυτό το διαβολάκι τώρα τι το ήθελε εδώ? Το ήθελε γιατί με την αναδρομή του Πλούτονα που έχουμε στον εγώκερο, που μας ταλαιπωρεί λίγο ακόμα όλους, εύχομαι για λίγο, μέχρι τον Νοέμβριο περιμένω, άντε μετά λίγο να πάρουμε τα πάνω μας. Βλέπουμε τα τρίτα πρόσωπα λοιπόν εδώ, ή τι άλλο, τους εθισμούς, γνωστές ιστορίες. Αυτό νομίζω ότι δείχνει ότι πάει να τελειώσει τώρα, γιατί είπαμε ότι ο αυτοκράτορας στο παρελθόν μπορεί να του δόθηκε μια εξουσία. Δηλαδή να είχε μια καλή δουλειά, να είχε αποκτήσει ξαφνικά μια καλή φήμη, να είχε πολλά άτομα γύρω του αυτό το πρόσωπο, να έχει πρόσωπα που να του λένε είσαι ο ένας, είσαι ο μοναδικός. Επίσης εσύ μπορεί να το έκανες αυτό το πρόσωπο, να του έδωσες
πάρα πολύ μεγάλη αξία και να την εκμεταλλεύτηκε και έτσι να έγινε ένα άλλο άτομο και να έβαλε τα πρόσωπα στη ζωή του. Τέλος πάντων δείχνει ότι τώρα εσείς κάνετε την προσπάθειά σας, η αλήθεια είναι. Τα κορίτσια πάλι ιδιαίτερα ξαναλέω, κάνετε μία προσπάθεια να δώσετε σε αυτό το άτομο ακόμη μία ευκαιρία και όπως βλέπουμε εδώ δείχνει το πρόσωπο αυτό ότι απλώνει το χέρι για να πάρει αυτή την ευκαιρία, το φίδι όμως καραδοκεί, άρα δεν έχουμε τελειώσει κάποιοι από τους εχθρούς. Προσοχή μεγάλη. 2 ξύφοι εδώ, να και ο ζυγός, κρυός ζυγός εδώ. Εδώ θα πρέπει να πριτανεύσει η λογική και η δικαιοσύνη. Είστε 3 άτομα, γιατί 3 είναι εδώ, οι οποίοι ζείτε όλοι σας μία αδικία. Επίσης αυτό το άτομο έχει δίπλα του πρόσωπα τα οποία του βάζουν πολλά εμπόδια στο μυαλό. Μπορεί να το έχει συζητήσει με κάποιον ή με κάποια εδώ πέρα και να παίρνει κάποιες αρνητικές απόψεις για το μεταξύ σας, αλλά εδώ έχει να παίξει ρόλο και η πίστη σας, πόσο δυνατοί είστε εσείς που περιμένετε αυτή την επανασύνδεση, πόσο το πιστεύετε και εσείς αν έχετε διλήμματα επίσης πρέπει να φύγετε από αυτά. Στο λέω συνέχεια ότι πρέπει να είναι το μυαλό μου ξεκάθαρο στις αποφάσεις μου. Η Βασίλισσα Ξυφών αυτό κάνει και ξεκαθαρίζει και ξέρει και τι θέλει και δεν την ενδιαφέρει κιόλας, δηλαδή σηκώνει εύκολα τους τοίχους στα εμπόδια της, οπότε σε τέτοια ενέργεια σε θέλω. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, πραγματικά όταν κι εσείς δείτε ότι και το πιστέψετε απόλυτα και φύγετε κι εσείς από τα 2 ξύφη και αυτό το άτομο, πολλές φορές τη λέξη άτομο χρησιμοποιώ, με συγχωρείς, τέλος πάντων την παίρνει την απόφαση τελικά, από τα 8 κύπελα πάμε στο Βασιλιά Πεντάκτηνων, που είναι ένας κύριος εδώ, ο οποίος είπαμε, αν μη τι άλλο, έχει οριμάσει που λες και με το άρμα και με αυτόν το βασιλιά. Έχει οριμάσει στο γεγονός ότι θέλει να περάσει την υπόλοιπη ζωή της μαζί σου. Και μάλιστα να το κάνει με όσο περισσότερο να σου δώσει να νιώσεις την ασφάλεια, την παραδοσιακή ενέργεια, δηλαδή θέλει να παντρευτείτε, ξαναλέω, αν δεν ήσασταν σε γάμο βέβαια. Εσύ από την άλλη, η κούρασή σου εδώ γίνεται χαμός, 4 κύπελα, παρόλη την κούραση όμως περιμένεις, σκέφτεσαι, ξανασκέφτεσαι, φοβάσαι μήπως γίνουν τα ίδια, ακούς και κάτι παπαγαλάκια γύρω σου, αυτό το λέω πάντα, πρόσεχε τι ακούς και πρόσεχε και τι βλέπεις επίσης. Εδώ κάποια κορίτσια ίσως απασχολείτε το μυαλό σας με κάτι που ξεκινήσατε ή πάτε να ολοκληρώσετε, ένα σεμινάριο, ένα πτυχίο, κάτι τέλος πάντων, με κάτι τέτοιο απασχολείτε το μυαλό σας και καλά κάνετε. Και με τους 2 ράγους πάλι εμπόδια. Θα δούμε μέχρι το τέλος τι θα γίνει. Βέβαια σου λέω εδώ, αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, βάζουν συνέχεια εμπόδια. Και εμπόδια τα βάζουν με μία ενέργεια κακή. Κάτι σαν γλωσσοφαγιά, κάτι σαν κάποιο ξόρκι. Οι 2 ράβδοι δυστυχώς έχουν αυτή την ενέργεια. Επίσης εδώ με το διαβολάκι και με τους 2 ράβδους, όπως βλέπεις, μπορεί να υπάρχουν κάποιοι εθισμοί εδώ από το άτομο που σε ενδιαφέρει να ξοδεύει χρήματα πάρα πολλά σε ό,τι αφορά τζόγο και ούτω καθεξής. Για να δούμε τι άλλο βγαίνει. 4 ράβδοι, πάρα πολύ ωραία. Όπως σου είπα πριν, δεν θα ακούς τα άτομα γύρω σου και ευτυχώς δείχνει ότι τα περισσότερα που ακούς τα άσχημα είναι τύπου κοτσομπολιού, σας παρακολουθούν, δεν θέλουν να είστε ευτυχισμένοι, βάζουν λόγια άτομα, κοιτάνε το σπίτι σας πώς θα το διαβάλουν, πώς θα διασύρουν την ενέργειά σας ή του ανθρώπου αυτού. Εδώ λοιπόν για το άτομο που μας νοιάζει λέει ότι τώρα αποκτά ένα φίλο ή ένα πρόσωπο, αναλαμβάνει τέλος πάντων εδώ,
να βάλει κάποια όρια σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο είδους εθισμού. Μπορεί να είναι ο πατέρας αυτός, γιατί βλέπω ένα μεγαλύτερο κύριο εδώ, ο πατέρας αυτού του ανθρώπου να του βάλει όρια με τα χρήματα, τα οικονομικά, γιατί έχει ξεφύγει κάπως η κατάσταση. Με τον ακόλουθο ξυφών θα κάνει επικοινωνία λοιπόν αυτό το πρόσωπο, αλλά βλέπεις 2 κάρτες με ακόλουθο, που σημαίνει, είπαμε, με μία δειλία, με μία κατάσταση του τύπου σκέψου εσύ περισσότερο γιατί σε στέλνω μήνυμα, άλλα θέλω να πω, άλλα θέλω να κάνω. Σου πετάω λίγο το γάντι εσένα, δηλαδή να θέλω να σου πω ότι έχω συναισθήματα, πώς θα γίνει, τι θα γίνει, και παρόλα αυτό όμως εγώ έχω και μία ψυχρή ομιλία για να μην αφήσω τον εαυτό μου να νιώσεις ότι θα πέσω και στα πόδια σου, δηλαδή έχει και εγωισμό ακόμα μάλιστα. Με τα 2 κύπελα όμως δείχνει ότι πραγματικά βρίσκεστε στο σημείο ότι και οι δυο σας έχετε πάρα πολύ μεγάλη σύνδεση. Άρα τα 2 κύπελα είναι, είπαμε, η κάρτα της επανασύνδεσης και ότι αυτό το χρονικό διάστημα, ό,τι και αν σκέφτεστε εσείς, ειδικά σε βραδινή ώρα, το σκέφτεται και το άλλο άτομο. Θα μου πεις πώς γίνεται αυτό. Γίνεται από την καρμικότητα που έχετε και την ενόραση που έχετε μεταξύ σας και τη μεγάλη διαίσθηση που έχετε μεταξύ σας, ιδιαίτερα όταν βγήκε η μεγάλη αίρια. Και νάτος ο βασιλιάς των ράδων, όπως σου είπα πριν, θέλει να έρθει σαν βασιλιάς, δεν μπορεί να έρθει σαν ακόλουθος, κάνει βήματα σαν ακόλουθος, αλλά θέλει να το δεχτείς πίσω αυτό το άτομο βασιλικά, δηλαδή να είστε καλύτερα και από πριν. Άρα λοιπόν αυτό όλο εσένα σε δημιουργεί τα 2 ξύφη και τα 2 πεντάκτηνα, δηλαδή πλήρη ανισορροπία στο τι πρέπει να αποφασίσω. Εδώ τώρα, εδώ, στο είπα και αυτές τις μέρες μία φορά, μπορεί και 2, ότι όταν θέλω να πάρω μία απόφαση για κάτι, βγαίνω έξω από τη δική μου ιστορία και βλέπω την ιστορία μου να τη ζει ένα άλλο ζευγάρι. Βλέποντας τη λοιπόν σε ένα άλλο ζευγάρι θα μπορέσει να πάρεις καλύτερα την απόφαση, γιατί είπαμε ότι όταν πρόκειται για μας, οι σκέψεις μας δεν είναι τόσο σωστές, γιατί παίζουν πολλοί παράμετροι ρόλο. Όταν όμως το βλέπουμε για κάποιον άλλο, το μυαλό μου αυτό αναγνωρίζει ότι πρόκειται για κάτι άλλο, άρα μου δίνει την πιο σωστή και λογική απόφαση. Εδώ μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορώ να σε βοηθήσω, γιατί περισσότερο βλέπω, σου λέω, την κούραση και τη λογική. Πρόσεξε όμως τώρα, στην καρμική σχέση δεν υπάρχει λογική. Στο λέω συνέχεια. Πώς μπορείς να βρεις λογική σε κάτι που είναι απίστευτο, απίθανο? Δηλαδή, σε άλλη περίπτωση με αυτόν τον άνθρωπο μπορεί, είπαμε, να μην έκαμνες και καθόλου παρέα, να ήταν πολύ αντιπαθητικό άτομο και για σένα. Όμως συνδέουν με αυτόν τον άνθρωπο άλλες καταβολές, άλλες ενέργειες, αρχέτυπες, άλλα πράγματα, τα οποία τώρα εσύ κλείνεσαι να διαχειριστείς και εσύ για πρώτη φορά στη ζωή σου, γι' αυτό και μπορεί να λες, πώς την πάτησα εγώ έτσι, δεν είμαι εγώ αυτό το άτομο, εγώ ποτέ μου δεν σκεφτόμουν έτσι. Και τώρα έχω μπει σε μια άλλη διαδικασία, να κάνω σκέψεις τις οποίες στο παρελθόν ποτέ μου δεν χρειάστηκε να τις αντιμετωπίσω. Έτσι λοιπόν, όπως είναι για σένα μία πρώτη σου φορά να διαχειριστείς μια τέτοια κατάσταση, είναι και για το άλλο άτομο. Και γι' αυτό κάπου το χάνει το ζευγάρι το καρμικό, γιατί είναι πολλά τα συναισθήματα. Και του μίσους, της ζήλιας, της κακίας, αλλά και της αγάπης ταυτόχρονα. Όταν όμως εμπλέκονται κι άλλοι σε όλη αυτή την ιστορία, π.χ. να ήταν παντρεμένο το άτομο, εκεί γίνονται ακραία πράγματα και μας πιάνουν και κάποιες τύπου αιμονές. Καταλαβες, δηλαδή είναι πολύ έντονο όλο αυτό. Λοιπόν, τώρα, κεντρική κάρτα τα 2 ξύφη, ίσως να σκέφτεσαι αν έφυγε το διαβολάκι και να μην έφυγε, σου λέω ότι θα φύγει. Δηλαδή έχει πάρει το δρόμο. Απλά προσπαθεί να κάνει κάτι τελευταίο κακό, γιατί μάλλον και το άλλο άτομο ξέρει για σένα
και θέλει να μην γίνεις και τόσο ευτυχισμένος, ευτυχισμένη, τόσο έτσι απλά να το αφήσει το πεδίο ελεύθερο. Λοιπόν, τώρα τα 8 κύπελα. Αυτή η κάρτα είναι κλειδί στο άνοιγμα. Όπως είπα λίγο πριν, στο παρελθόν αυτό το άτομο μπορεί να είχε πολλά ψυχολογικά προβλήματα, από έναν πατέρα πάρα πολύ εγωιστή και να είχε και ο πατέρας κάποιους εθισμούς, ίσως με γυναίκες, με τζόγο, έτσι, και αυτό το άτομο να πήρε πολύ από αυτόν τον άνθρωπο ή να πληρώνει το κάρμα αυτού του ανθρώπου. Εγώ νομίζω ότι ήταν σαν να έπρεπε να ένιωθε αυτό το παιδί, σαν παιδί που ήταν, ότι έπρεπε να ακολουθήσει αυτά τα βήματα γιατί αυτά ήξερε ότι τον κάνει άντρα, ας πούμε. Δηλαδή, αν δεν πήγαινε με πολλές γυναίκες, δεν θα ήταν πολύ άντρας. Αν δεν έκανε κάτι, ας πούμε, τζόγο, ποτό και τέτοιο, ότι δεν θα ήταν πολύ άντρας. Καταλαβες, είχε μια τέτοια πληροφορία στο κεφαλάκι του αυτό το άτομο, ιδιαίτερα αν είναι εγώκερος ή κρυός, την είχε αυτή την πληροφορία, ή καρκίνος, την είχε αυτή την πληροφορία πάρα πολύ έντονα. Από παιδική ηλικία ήταν αυτό το πρότυπο. Ειδικά μέχρι τα 7 του ή της, αν είσαι αγόρι που παρακολουθείς. Κακοποιητικός πατέρας λοιπόν, κυρίαρχος και αυτός, άρα τι θα έκανε αυτό το παιδί, ζούσε τη ζωή του της, σύμφωνα με εκείνα τα πράγματα που ζούσε. Έλα όμως εσύ που βρέθηκες στη ζωή του και τα είδες από μια άλλη οπτική γωνία όλα τα πράγματα. Στην αρχή, όπως σου είπα, μπορεί να μην μπορούσες να εξηγήσεις κάποια γεγονότα, αλλά μετά μπήκες στο κλίμα, είδες ότι δεν είναι κάτι τόσο απλό και ότι στη ζωή αυτή του ανθρώπου ήρθες για να το σώσεις από αυτά τα άσχημα πράγματα που ζούσε η οικογένειά του πριν και αυτός μετέπειτα. Άρα, ίσως και η δική σας οικογένεια αν κάνατε. Εκεί λοιπόν καταλάβατε και πήρατε επόμουσα στην ενέργεια αυτού του ανθρώπου για να βοηθήσετε να καθαρίσει το διαβολάκι, αλλά όχι από σας μόνο, και από την οικογένειά του ή της. Άρα πάρα πολύ σκληρή δουλειά για να καθαρίσεις ένα γενεολογικό δέντρο. Καταλαβαίνεις ότι, όχι Παναγία μου, δεν είναι δηλαδή τόσο εύκολο και γι' αυτό ίσως σε βλέπω εδώ πέρα. Όχι, δεν είναι δειλία ακριβώς αυτό. Αυτό είναι κούραση. Έχουν πέσει τα φτερά σου γιατί προφανώς έχει περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα εδώ για κάποιους. Να τα βλέπουμε πεντάκτηνα, πρώτη κάρτα, ίσως και πάνω από χρόνο, έτσι. Και εδώ με τα 2 πεντάκτηνα. Μπορεί για κάποιους πέρασαν και 2 χρόνια. Και κάπως έτσι λίγο να πέσαν τα φτερά σου γιατί δεν βλέπεις κάτι. Αυτό θα το δεις. Είμαστε στη φάση που είναι φάση αποφάσεων. Γι' αυτό και τα τελευταία βίντεο, τα τελευταία live έχουν να κάνουν με αυτό το πράγμα, με τις αποφάσεις. Καταλαβαίνεις. Και η ενέργεια αυτή, επειδή είχαμε και τα 2, πολλά διάρκεια, έχεις 3 διάρκεια έχεις, όχι 4 διάρκειες, 1, 2, 3, 4, όλα είναι επί 2, δηλαδή έχεις το πολύ καλό διάρρη που είναι τα 2 κύπελα, η αναγέννηση, να σου το πω έτσι, η επανασύνδεση, και όλα τα άλλα έχουν να κάνουν με τα διλήμματα τα δικά σου και το άλλο ατόμο. Λοιπόν, βασιλιάς ράβδων, αυτός ο βασιλιάς όταν θα έρθει θα πρέπει εσύ να μην το κατακρίνεις. Να μην πεις εσύ φταίς για όλα και ξέρεις όλα αυτά να τα πιάσετε έτσι. Αυτό το βασιλιά θα πρέπει να το αφήσεις όλο να φύγει πίσω, γιατί από τη στιγμή που αποφασίζει να μείνει σε σένα, το αποφασίζει. Αλλιώς δεν θα ερχότανε ποτέ σαν βασιλιάς ράβδων πίσω. Δεν γυρνάνε εύκολα οι βασιλιάδες το ράβδον, κρυός λέον τοξότης. Άμα πάρει, αν είχατε σχέση στο παρελθόν και ξαναγυρίσει, έρχεται να μείνει, το για πάντα είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά έρχεται, το έχει σκεφτεί σοβαρά. Άρα, γι' αυτό σου λέω, μπορεί να μας έβγαλε τους 2 ακόλουθους, αλλά βγάζει και 2 βασιλιάδες και έναν αυτοκράτορα που γνωρίζει και έναν πρίγκιπα εδώ, το άρμα, που μέσα στους στόχους του μέλλοντος αυτού του ανθρώπου είσαι εσύ. Τώρα εσύ από την άλλη, είπαμε με τα 4 κύπελα, πολύ κούραση, πολύ δυστυχία,
προσπάθησες μέσα από όλο αυτό να βρεις τη λογική και την βρίσκεις ή κάποιοι την βρήκατε ήδη. Είπαμε αναγνωρίζοντας τι έχει συμβεί, έχετε καταλάβει εδώ ότι μπλέκονται διαβολάκια, κακές ενέργειες. 4 ράβδοι μέσα στο σπίτι σας, εσείς έχετε βάλει τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Οι 4 ράβδοι θα βγαίνουν συνέχεια και το μήνα Νοέμβριο, γιατί είναι ο μήνας του Αρχαγγέλου. Είναι οι 4 ράβδοι 11-11 η πύλη, πλησιάζουμε σε μια πάρα πολύ μεγάλη πύλη, αρχαγγελική πύλη, για τις ευχές μας, για όλα αυτά που θέλουμε στη ζωή μας, και άρα θα έχουμε εξελίξεις γύρω από αυτό. Δηλαδή, το άνοιγμα, σου λέω, μας δίνει και τον χρόνο του τύπου μέχρι 22-23 Νοέμβρη, να γίνουν αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα. Το κάθε άνοιγμα είναι μοναδικό. Η αλήθεια είναι, γι' αυτό και είπαμε ότι πολλά ανοίγματα είναι και σχεδόν ίδια, πανομοιότυπα ακριβώς όμως, αλλά να μην είναι για σένα σήμερα και να είναι για ένα άλλο άτομο, κατάλαβες. Και να λες, μα είναι η ίδια ιστορία. Ναι, γιατί οι χωρισμοί έχουν 1, 2, 3, 4 λόγους που χωρίζει ένα ζευγάρι. Και την ίδια ιστορία να ακούς κάθε φορά, μπορεί να μην ήταν για σένα, γιατί την ίδια ιστορία, όσο δεν θες να το πιστέψεις, τη ζουν και άλλοι πάρα πολλοί άνθρωποι, ακριβώς την ίδια όπως και εσύ. Άρα λοιπόν, περισσότερο τώρα εδώ πέρα, εγώ βλέπω ότι σε εσένα ήγγειται εδώ να δεις τι θα κάνεις, την ισορροπία σου, πώς θα την φέρεις. Εσύ έχεις προστασία, μη φοβάσαι πια, με το διαβολάκι δεν παίζει πάνω σε σένα. Έχεις απίστευτη προστασία, 4 ράβδοι, και εάν ας πούμε τη δεχτείς αυτή την επανασύνδεση, αυτό το σπίτι που θα χτίσετε για το μέλλον θα είναι ευλογημένο και δεν θα μπορεί κανείς να ξαναμπεί μέσα σε αυτόν τον χώρο για να σας κάνει ζημιά. Επίσης κάτι άλλο που θέλω να σου πω εδώ είναι ότι στο παρελθόν σας βλέπω ότι η σχέση είχε κουράσει, μεταξύ σας σχέση, κάπως τα είχατε παρατήσει, κάπως είχατε κλειστεί στον εαυτό σας εσείς, γι' αυτό ίσως παρατήσατε και κάποια θέματα, τα επαγγελματικά σας ιδιαίτερα, αυτό προσέξτε το, σας το λέω και αυτό συνέχεια. Με τούτα και με τα άλλα μπορεί αυτό το άτομο με την κτητικότητα που είχε να σας ζήλευε και να μην σας άφηνε να πάτε για δουλειά και να σας τράβηξε αυτή η ενέργεια μέσα στο χώρο, οπότε να βρεθήκατε αρκετά εκτεθειμένοι, με την έννοια, ρε παιδί μου, ότι είχατε παρατήσει τη ζωή σας και είχατε αφαιθεί επάνω σε αυτό το πρόσωπο. Αυτό μην το ξανακάνετε, γιατί σας είχε αποδυναμώσει πλήρως. Δηλαδή, κάνατε ό,τι ήθελε αυτός ο άνθρωπος. Εκεί αφήσατε μία τρύπα από ό,τι βλέπω. Και εκεί είναι που πρέπει να προσέξετε τώρα πια και να ακολουθήσετε κι εσείς ένα είδος καριέρας. Γιατί μιλάει ειδικά για τα κορίτσια, για μια καριέρα που χάθηκε ή μια καριέρα που θα πρέπει να χτίσετε σε οποιοδήποτε τομέα είναι. Δεν έχει να κάνει εδώ με κάποιον τομέα. Σε οποιοδήποτε τομέα κάτι που παρατήσατε, εσείς που το κάνετε θα πρέπει, λέει, να το ξαναπιάσετε και να αφήσετε τα διλήμματα, αν είναι σωστό, αν είναι καλό, και σε όποια ηλικία και να είσαι, γιατί εδώ πέρα δείχνει και κάτι τέτοιο, είναι σαν να λες, όχι μωρέ, τώρα στο αφήσω αυτό το κομμάτι. Όχι, θα το πιάσεις. Θα το πιάσεις και θα πάει και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, 2 βασιλιάδες σε κοιτάζουν, εσύ στη μέση με τα 4 κύπελα. 2 βασιλιάδες έχει να κάνει με το ότι έρχεται παθιασμένα αυτό το άτομο πίσω, όπως είπαμε, και με μια παραδοσιακή έννοια, δηλαδή να κάνετε το δικό σας σπίτι, τη δική σας οικογένεια, να τη χτίσετε και να είναι πραγματικά πάρα πολύ δεμένη, γιατί ο βασιλιάς των ράδων και των πεντάκτηνων, όταν οριμάσει και αποφασίσει να το κάνει αυτό, έχει κάνει από τις καλύτερες οικογένειες, πολύ υποστηρικτικοί γονείς, σύντροφοι, σύζυγοι, συνοτυπώροι, και επίσης και πάρα πολύ μεγάλη τύχη στα επαγγελματικά, γιατί είναι 2 βασιλιάδες που ο ένας δουλεύει πάρα πολύ, του ενός η ενέργεια έχει να κάνει με τα χρήματα, δηλαδή δουλεύει πάρα πολλές ώρες, και ο άλλος ο βασιλιάς η ενέργειά του είναι ότι θέλει να δείξει κάτι πολύ πετυχημένο, να έχει μια πάρα πολύ καλή φήμη η οικογένειά του. Δεν λέω ότι θα είναι 2 διαφορετικοί άνθρωποι, λέω ότι θα είναι ένας με 2 χαρακτήρες
καλής ενέργειας όμως και οι δύο προς τα εσένα. Περάσατε από ανοριμότητες πάρα πολύ δύσκολα, αλλά εδώ θα πω ότι και εσείς ήσασταν ανώριμοι και οι δυο ήσασταν ανώριμοι. Θα το ξαναπώ γιατί είναι το άνοιγμα τέτοιο, να διαχειριστείτε αυτό που σας έτυχε. Γιατί δεν μπαίνουν και διαβολάκια κάθε μέρα στο σπίτι μας και να ξέρουμε πώς είναι, ενώ ρε παιδί μου κακή ενέργεια, έτσι. Και είναι λογικό να μην μπορούσατε και είχατε φτάσει σε θυμούς, έτσι, πολύ έντονους διεξυφισμούς, πολλά διλήμματα, αρπαχτήκατε εδώ, δείχνει στο παρελθόν πολύ άσχημα πράγματα, παρόλο ότι είχατε αγάπη μεταξύ σας, αλλά δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε την κακή ενέργεια στην ουσία. Και τώρα με τα διλήμματά σας σιγά σιγά να φεύγουν, σιγά σιγά να πάρθουν οι αποφάσεις. Δείχνει λοιπόν με μία επανασύνδεση καταπληκτική, αρκεί να φύγετε από τα διάρκεια τα δύσκολα, τα δύο ξύφη, τα δύο πεντάκτηνα και τους δύο ράβους. Και τα τρία έχουν να κάνουν, και οι τρεις αυτές κάρτες έχουν να κάνουν ότι είμαι σε ένα σημείο που πρέπει να δω από ποια πλευρά θα πάω. Δεν μπορώ να πάω σε δύο πλευρές, ειδικά αν είσαι εσύ, που έχεις δύο άτομα εσύ στη ζωή σου και πρέπει να ξεκαθαρίσεις, ήρθε η στιγμή. Θα βάλεις κάτω τη λογική σου, θα βάλεις κάτω και το συναίσθημα και θα τα κάνεις ένα ωραίο αποτέλεσμα θα φέρεις, ειδικά εσύ ξαναλέω που είσαι και εσύ σε μια τέτοια κατάσταση. Είναι καιρός αποφάσεων, δεν πρέπει να μπεις στο 25 με τέτοια ενέργεια. Θα πάρεις αποφάσεις όποια και να είναι, γιατί έχεις απειδήσει πια και έχεις εξαντληθεί. Οκ. Ωραία. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη και στα δύο κανάλια. Σε αυτό το κανάλι που κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στο Taromania Destiny που άμα θέλεις ακολούθησέ με εκεί στο Instagram πάνω, πρώτα απ' όλα στο Instagram Taromania _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάνα δύο βιντεάκια, είπαμε, παραπάνω όποτε έχω χρόνο. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Βασικά γίνεται περισσότερο για μία ενθάρρυνση από ό,τι έχεις καταλάβει, για να όλοι έχουμε πέσει στη ζωή μας κάποια στιγμή και μπορεί να ξαναπέσουμε κιόλας και χρειαζόμαστε μια ενδυνάμωση. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει, εσύ να δυναμώσεις, εσύ να βρεις τη λογική, ξαναλέω, και εσύ να παίρνεις αποφάσεις και να έχεις το ρίσκο της απόφασής σου εσύ και όχι οι άλλοι για σένα. Εγώ είμαι της άποψης ότι πρέπει να ζούμε, όπως πολλοί κόσμος τώρα πια, πρέπει να ζούμε το κάθε δευτερόλεπτο. Στη ζωή μας εδώ γύρω γίνεται πανικός, οπότε να έχουμε την χαρά ότι ζούμε αρχικά, ότι είμαστε υγιείς και ότι μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα κάτω από αυτές τις συνθήκες της ζωής και της υγείας. Όλα μπορούμε να τα καταφέρουμε. Όταν μαραζώνουμε και μαζευόμαστε, δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα απολύτως, γιατί δεν βρίσκουμε καμία λύση μπροστά μας. Γιατί όταν έχω σύγχυση, θυμό και πίκρα, είναι όλα μπροστά μου σκοτεινά, και η λύση που μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ απλό, γιατί συνήθως οι λύσεις είναι μπροστά μας και δεν τις βλέπουμε, γιατί παγώνουμε την ενέργειά μας, την κάνουμε βουνό τεράστιο και περνάει ο καιρός, τα χρόνια, και αρρωσταίνουμε εμείς οι ίδιοι τον εαυτό μας. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.